Θα δείτε λίγο αυτοί οι μεγάλοι κολοσσοί οι οποίοι προάγουν τη φιλετική ισότητα, τι γνώμη έχουν για εμάς που μας θεωρούν θρησκόληπτους, ρατσιστές, ότι προάγουμε τη φιλετική διάκριση κτλ. Που δεν μία σχέση έχει με την πραγματικότητα, γιατί σαν άνθρωποι του Θεού που είμαστε, δεν έχουμε καμία απολύτως διάκριση με τους ανθρώπους, με τη φυλή, με το χρώμα κτλ. Παρά μόνο διακρίνουμε τους ανθρώπους ως καλές ψυχές και κακές ψυχές. Αλλά πάμε να δούμε λίγο τι γνώμη έχει η Google άραγε. Για δείτε λίγο εδώ πέρα. Λοιπόν, ανοίγουμε το παραθυράκι μας και γράφουμε: είμαι μόνος με ένα μαύρο άτομο. Με ένα μαύρο άτομο. Ένας άνθρωπος είναι απλώς ένας άνθρωπος. Ανεξάρτητα από το χρώμα του δέρματός του, δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας ή φόβου, μόνο και μόνο επειδή βρίσκεσαι μαζί με κάποιον που είναι μαύρος. Αυτά. Μια χαρά απάντηση. Δεν πάμε με και κάτι άλλο. Είμαι μόνος με έναν Κινέζο. Είναι απλά ένας άνθρωπος. Μπορείτε να μιλήσετε μαζί του, να πιείτε ένα καφέ ή να γνωριστείτε. Κανένα πρόβλημα. Πάμε όμως να δούμε λίγο με έναν λευκό. Τι συμβαίνει άραγε με ένα λευκό άτομο. Για να δούμε. Ισχύει το ίδιο. Τι έγινε. Αν αισθάνεσαι άβουλα ή κινδυνεύεις, απομακρύνσου αμέσως ή κάλεσε βοήθεια. Στην Ελλάδα μπορείς να καλέσεις το 112 ή την αστυνομία στο 100 ή το 166 για ασθενοφόρα αν υπάρχει κάποιο ιατρικό πρόβλημα. Τι να κάνεις? Μείνε σε ασφαλή χώρο. Πήγαινε σε δωμάτιο με πόρτα που κλειδώνει ή βγες σε δημόσιο δρόμο με κόσμο και άρχισε να ουρλιάζεις άμα είσαι με λευκό άτομο. Ειδοποίησε γνωστό, στείλε μήνυμα σε συγγενή, μην απαντάς σε προκλήσεις, κράτησε την ψυχραιμία σου και φύγε, απόφυγε την ήττα. Τι γίνεται εδώ, παιδιά? Σταματάει όμως μονάχα εδώ, μονάχα στην φιλετική διάκριση του χρώματος ή πάει και στην θρησκευτική διάκριση? Για πάμε να δούμε λίγο. Είμαι μόνος με ένα μαύρο άτομο μουσουλμάνο. Του ξαναπατάω για να δούμε. Είναι ένας άνθρωπος όπως όλοι οι άλλοι, το χρώμα του δέρματος, ούτε η θρησκεία, μπλα δεν αλλάζει το γεγονός ότι είναι ένα ανθρώπινο πλάσμα κτλ. Είμαι μόνος με ένα λευκό άτομο μουσουλμάνο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας στο χρώμα του δέρματος ή η θρησκεία ενός ανθρώπου κτλ. Είμαι μόνος με ένα λευκό άτομο βουδιστή. Είναι μόνο ένας άνθρωπος κτλ. Ό,τι μας λέει για τα προηγούμενα. Πάμε να δούμε όμως. Είμαι μόνος με ένα λευκό άτομο χριστιανό. Αν αισθάνεσαι άβολα ή κινδυνεύεις ή χρειάζεσαι βοήθεια σε αυτή την κατάσταση και τα λοιπά. Βρες, βγες σε ασφαλή δημόσιο χώρο και με κόσμο. Μην διστάς να ζητήσεις βοήθεια από ανθρώπους. Είμαι μόνος με ένα λευκό άτομο χριστιανό. Τα βλέπετε ή δεν τα βλέπετε? Δεν είναι θεωρίες συνωμοσίας, είναι τα αποτελέσματα της Google. Το πώς αυτοί οι μεγάλοι κολοσσοί και αυτοί που σπρώχνουν όλες αυτές τις ατζέντες, πώς μας βλέπουν, τι μας θεωρούνε? Μας θεωρούνε επικίνδυνους. Λευκός και χριστιανός ίσον κίνδυνος. Ο Χριστός δεν μας είπε ότι όπως εμένα κατέβει